κάρτες. Εμείς έβαλε να δούμε σε αυτό το διάκανε. Γυρίσαν και είναι δεν γίνεται μέσα. Ναι, μέσα και λέει κουραστική. Έξω. Να πράττεις και εσύ ρε κολλό. Τώρα ο γιος μας μου λέει προσευχή. Σιγά μου προσευχηθώ για το μέσα ότι θα κερδίσουμε όχι πόσες δουλειές εδώ. Και έβαλα και την πέμπτη σε και παίρνει μέσα στο Καραϊσκάκι. Τώρα πήγαινε στην εικόνα, ναι, του λέω μην στην εικόνα για τον Ολυμπιακό. Και τώρα να πήγες ένα φυσινάδικο από την υποευθεία. Να βάλουμε και μέσα τον Θεό, να βάλουμε και μέσα του πούμε πολλού. Και τον κόκαλι και τον... για να κερδίσουμε. Είναι το καλό, σηκώνεις ας πούμε σήμερα το πρωί, λες πάμε και καφέ κάτω και γυρνάω το βράδυ. Ναι. Εντάξει, έχει τα έξοδα. Αλλά λέμε ότι άμα γουστάρεις και μπορείς, μπορείς να το κάνεις. Πήγες στο Τώρα για Καραμπάκα εγώ πήγαινε, έλα 100 ευρώ βενζίνα. Μαζί σας! Έλα! Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μπράβο! Μπράβο Μιχαήλ! Και όπως και η Παναγιώτη είναι σταθερή με τα 100 χιλιόμετρα, 120 εδώ. 120 εκεί στα 130 είχε τύχει το χιλιόμετρο. Μου και 7 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. 6,5-7 λίτρα εκεί μέσα, 7 λίτρα τα πάντα. Και βάζεις την καλή, Το κάνει κάποιο. Να σου πω καλή είναι και φυσικά. Και πάει και τραβάει. Τραβάει καλύτερα, ναι, τραβάει. Θα μου πεις πάνω κάτω στο ίδιο σου. Είναι λίγο αυτό, τραβάει πάλι καλύτερα τα μάτια. Μπράβο Μιχαήλ! Μπράβο Μιχαήλ! Αφιλεύουνε. Κώστα ανοίξου Κωνσταντίνε! Μπροστά! Όχι εκεί δίπλα του ρε! Κωστή φύγε! Μπράβο! Έλα, δώστε και στο ελεύθερο σήμερα, παιδί. Βγάλε! Μπράβο ρε κότσο! Πέρασε, εντάξει. Και τώρα κάνουν το τουρλομπούκι όπως ήταν παλιά που μαζευόντουσαν όλοι οι μαγαζί. Καλή είναι, απλά τους πιέζουν οι άλλοι πιο πολύ. Ναι. Κάνει πολλά παιδιά. Δεν είναι τρία, με ένα ξέρω να πάω σίγουρα με τα γιάντα. Και 3 να είναι και 4 να τα πάρουμε. Ναι, βρίσκουμε και ένα χαμένοι παιδιά λίγο. Έχουμε ένα περιστέριο. Γεια σας. Πάω εδώ να πάω. Μόνος σου έρχεσαι. Δεν πάει τσου, δεν πάει. Την άλλη φορά στην Κρήτη πάνω. Βγαίνω και με πέμπτη. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να βγεις με την πέμπτη. Τώρα με πήρες και εσύ τηλέφωνο και... Καλά το ξάσπρες. Εκεί κάνει τα στάση και το Η σταθερίζει η ταχύτητα 120-130. Όταν σου φεύγουν τα δουλειά, βάζει το αυτό το χτυπήσει. Πάει μόνο. Και πάει 130 το έχω βάλει. Εγώ πάει. Θα κόψει από τη φορά κατά πεντάρι. Μόνο ότι και άμα το βάζεις αυτό και παραπάνω. Κανονικά στα 100, 90% έχετε η σταθερή βενζίνη. Όχι, στα 120. Στα 120 το κιλό. Είναι 7 λίτρα. 6,5-7 λίτρα. Όσο και εκεί έτσι. Οπότε λέω πότε βάλω γκάζι. Μου λένε τώρα 10 χιλιόμετρα. Πλάκα από το Πάσχα που το πήρα μέχρι τώρα μου κάνει 6,5 χιλιόμετρα. Δεν είναι χιλιόμετρα. Μάμα εσύ τα κάνεις τα χιλιόμετρα. Τώρα με τώρα, δεν έκανε 1.300 χιλιόμετρα. Πήγε στο λιμάνι τον πάρεις, πήγαινε 3 φορές στο αεροδρόμιο που πήγα. Μία από Πήγα πάνω στα ταξίδικα. Και πώς είπαμε τώρα που κάνει διάρκεια Εκεί άμα βάζεις καλό να έχει διάρκεια. να μην να καθαρίσει, να και όποιο. Ωραίος. Κάτι να κάνετε τώρα. Τώρα κάτι. Σειρά. Έλα, θα μπλέξεις τώρα. Είπα, μην το παρακάνεις. Ας το δούμε μέσα.
Ο Θωμάς είναι τάξη. Πέμπτη, τι βάζει. Είναι μεγάλο. Τι βάζει. Άντε ρε μάγκες. Πάλι. Θα βάλουμε εμείς τώρα από εδώ. Πώς το κατάφερες? Έλα, λέω. Έλα. Είδες ο Κωνσταντίνος. Έβαζε μόνο άμυνα και το παιδάκι να πούμε. Παιδιά τίποτα, όταν λέμε τον άνθρωπο δεν έφυγε καν να πάει μπροστά, να ξενυχτήσει. Δεν πειράζει. Δώσε το χέρι σου. Αρκεί αν έχει χτυπήσει μόνο παιδιά. Μπράβο, Νίκο. Πανός. Βάλτε το μόνος σου, λίγο και δυνατά θα μπει μόνο. Φύγε φιλαρετάκο, φύγε, φύγε Κωστό. Έλα ρε. Τι έγινε. Βάλτε τώρα. Τι χάσατε ρε παιδιά. Μπράβο. Μπράβο Κωστάκη, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δοκάρι, μπράβο. Μπράβο Λελαιό. Λάγιο δικό μας. Δικιά μας είναι. Έλα Έλα. ρε, είσαστε κασάρι ρε. Να το. Το καθαρίσαμε το παιχνίδι. Νύβρα. Είναι και το καφέ όλο. Θα έχουν περάσει. Έχουμε την κυλίτσα. Κάτσε να γελάσει και μας το κλάκι. Στα πόδια. Θα είστε καλά πάλι. Δύο φορές έχει πιάσει την μπάλα. Μπράβο ρε μορφή. Μπράβο Κωστή, εδώ στα πλάγια. Κωστά, μαζί σας στο πλάι. Ανοιχτείτε. Μπράβο. Πέρασε. Κάτι τώρα κάτι. Μπράβο σου. Καλή να είναι. Μπράβο. Ωραίος, μπράβο. Ας πιάσει και κανένα, εντάξει.
Έλα, Γκράκη μου. Δεν τελείωσε. Έληξε από εκεί, 2-2. Είναι τα μωράκια πως κερδίζουν. Όχι, όχι, θα πέσει. Το μπουκάλι του Εσύ άντρας, Λευτέρη, το μπουκάλι του πέσουν. Το μπουκάλι φέρε. Αλέξ, το μπουκάλι φέρε. Εδώ πώς έχει, 2-3 λεπτά ακόμα. 9. 9. Έφυγες. Θα προτιμούσα να τη χάσει. Πήγε να φέρεις το μπουκάλι σου. Μοργόνια να τα πατήσει να σπίσει. Άφρυε. Εντάξει. Έλα, ναι. Πάλι αυτό. Ρε ματιασμένοι είμαστε. Ρε μα φτιάξανε τη Κυριακή από το πρωί, δεν χρειάζεται να περιμένουμε το βράδυ. Σουτ, σουτ αγώνι. Στραβέ και εσύ ήταν να το δείχνει. Μα δεν το ξέρω. Τώρα από τη μια σφαλιά να πεις από την άλλη και λέγαμε εντάξει δεν πειράζει, το άνθρωπο. Κλέψε! Μπράβο σου! Μοίρασε, μπράβο σου! Έλα, εντάξει, δεν πειράζει, καλό ήταν. Μπράβο ρε κότσο! Έλα εκεί. Λάτα δεν και σε ψάχνω. Εντάξει, 36 άμετρα. Να μιλήσουμε από εκεί. Παλέψουμε. Κόρνερ, ναι. Κάτσε να μην πέσεις, παρακαλώ. Καλό, καλό.
Φαουλ. Όχι, δεν ήταν, δεν γύρισε επί τούτου. Α, ναι, δεν το ήθελε, κατά λάθος πήγε. Φύγε Κωστή, φύγε. Μπράβο. Άργησε λίγο, εντάξει. Κουράστηκε το βλέπω. Φαίνεται, δεν πάει. Το βλέπεις, κουράστηκε. Κάνω αλλαγή. Πλάι Κωστή, πολύ μπροστά πηγαίνει. Φύγε στο πλάι. Ωραία παλιά. Μπράβο, μπράβο. Σοκ. Το καρύ. Ναι. Το καρύ ήταν αυτό. Απ' την έξω μεριά. Θα το κάνει γιατί δεν μετράμε. Να εξοφαρίσουμε από εδώ. Γιατί κάνουμε. Όχι ρε παιδιά, 2-2 είμαστε. Ή βάλαν γκολ και δεν το είδαμε. Εδώ πάψε μια χωριά. Δεν έχεις Αυτή είναι. Έλα, όχι μπροστά του, όχι μπροστά του. Φύγε Κωστή. Αυτή αλλά το γήπεδο μας. Εντάξει, άστε. Το τουρνουάρι θα πεφτεί εδώ όλο έτσι. Όλοι τα παιχνίδια εδώ. Ναι. Έτσι. Ωραία είναι. Μη πει, δεν είναι μια χαρά. Ένα μπουφανάκι παραπάνω και εντάξει, καθαρίσει. Εντάξει, έτσι, διάβασα αυτό. Να μετά έχουν παιχνίδι ανθρώπου. Πώς ήταν αυτό. Χτύπησε κανένα. Αλλάζει το τέρμα. Ήταν αλλαγή. Μπαίνει το τέρμα. Κωνσταντίνε. Τώρα θέλει 1,5 λεπτό τα βάτσια. Ωραία, λέει βάλει αγάπη εδώ. Τώρα τελειώνει, δεν πάμε το πολύ. Έλα αριστερά. 1 λεπτό θέλω. Είσαι διαδικασία. Τι έγινε, ακόμη να ετοιμαστείτε τερμά. Δεν έχει βάλει γάντια, θα σε βάλει. Δεν χρειάζεται ρε παιδιά τα γάντια. Πάμε, να βάλουμε γκολ τώρα. Θα τελειώνει τώρα που το βάλαμε παιδιά. Εντάξει. 1 λεπτό θέλω. Θα τον αφήσει να παίξει. Κωνσταντίνε, κοίταμε. Πολύ κοντά πάμε. Πάντως άμα δεν ήταν οι φωτογράφοι, με δύο λάμπες τα κάναμε. Ναι, τι είδες εκεί, δύο λάμπες ήταν. Οι λάμπες ήταν οι φωτογράφοι τις είχαν βάλει μέσα. Στο Πολυέλα πάνω είχαν βάλει βίτσια από πάνω. Δεν το πρόσκειται. Ναι, για κατεβάζει, κατεβαίνει, κάνανε τα καλιά και ήταν μαμάλα. Όπα ρε. Έλα. Κλείσε λέω μεγάλη. Μίστα, Εντάξει, το πιάσα.
Δεν περνάει τώρα. Δεν περνάει από εδώ. Στην σπίτι λήξη επαφή. Τέλος. Κανονικά. Είπαμε να πάρουμε φέτος καραμούζες και δεν πήραμε αυτό. Πάμε, πάμε. Έλα, μην φάμε τον καθαρή νίκη. Τρέχα λίγο, τρέχα. Μπράβο. Μπράβο, Μιχαήλ. 12,5. Ωραίο τάκλινγκ το Κωστέλιο. Εγώ πες σε περίεργους εδώ. Μπράβο Νικόλα. Το πρώτο να σε κάνει παρέλαση. Καλά. Πατάει και μπάλα με. Έλα. Να το. Τέσσερα μηδέν. Τώρα είναι συνέχεια δηλαδή. Κοίτα, ξέχασε και το Τέλος. Ναι, εντάξει. Εντάξει, στην πίσω θα φωνάξει το κουλουρτζί. Μπράβο, παιδιά! Πέρσι είχαμε κάνει καμιά νίκη, 4-0. 4-0. Είχαμε μία μου φαίνεται, είχαμε κάτι. Τεσσεράκια. Τεσσεράκια, ναι, Έλα τεσσεράκια. και ο ματιά που έχει να πέσει το βράδυ. Θες να κάνουμε πανηγυρισμό. Έτσι, ακόμα δεν είναι έτοιμα κάτι. Αν θα τους βγάλει φωτογραφία Γιάννη, θα τους βγάλω Γιάννη φωτογραφία λοιπόν. Τα παρηγούρι. Γιάννη, έχουμε και δουλειές, Μπράβο! Έλα, ωραία είσαστε. Έλα, αστέρι μου. Κάτσε να κάνουν το όλε. Πάει πάμε σάκα τσάκα. Μπράβο!